Τώρα γιατί μου θυμίζει τους καπετάνιους από το Facebook αυτός, δεν ξέρω. Θα δείξει που θα μας βγάλει το βίντεο. Κάποτε όλα αυτά που διαβάζεις τώρα στο Facebook τα άκουγες στο καφενείο. Με τη διαφορά όμως ότι εκεί ήταν πολύ πιο εύκολο να γνωρίζεις ότι ο καπετάν Φούφουτος το μόνο πράγμα που έκανε σε σχέση με την ανοιχτή θάλασσα ήταν να ρίξει σκηνή να δέσουν κάποια σκάφη που κάνανε όντως ανοιχτή θάλασσα. Στο Facebook όμως τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Γιατί εδώ ο καθένας πίσω από ένα πληκτρολόγιο θα δηλώσει ότι έχει κάνει και τον γύρο του κόσμου 7 φορές και θα απαντήσει με ύφος 1000 καρδινάλιων σε κάθε ερώτηση ανυποψίας του ανθρώπου που θέλει να μάθει κάτι για τη θάλασσα. Ακόμα και αν αυτό έχει να κάνει με θέματα ασφάλειας. Πριν προχωρήσω, θα ήθελα να πω λίγα λόγια για εμένα. Ασχολούμαι με την ιστιοπλοεία από το 2002. Έχω καταγραμμένα ναυτικά μίλια στο logbook μου πέρα των 100.000. Μίλια που προέρχονται μόνο από ταξίδια ανοιχτής θάλασσας και όχι από νησάκι σε νησάκι και βόλτες έξω από τη μαρίνα. Έχω καταγραμμένα μέσα ακόμα και την ώρα που πήγαινα προς νερού μου, με ό,τι άλλες πληροφορίες μπορούσα να δώσω εκείνη τη στιγμή. Στίγμα ακριβίας, κατάσταση θάλασσας και πολλά άλλα. Αν σας ενδιαφέρει το θέμα logbook, γράψτε μου στα σχόλια για να κάνω ένα βίντεο με το θέμα αυτό. Το τι διπλώματα έχω μπορείτε να τα δείτε στην περιγραφή του βίντεο. Σαν άνθρωπος τώρα νιώθω πολύ τυχερός που γεννήθηκα Έλληνας. Είχα την ευκαιρία να γνωρίσω ανθρώπους της ιστιοπλοείας και της θάλασσας από όλον τον κόσμο, αλλά κυρίως άτομα του χώρου από Ελλάδα. Και ναι, μπορώ να πω με βεβαιότητα ότι στην Ελλάδα έχει άτομα της θάλασσας που αν αποφασίσουν να αφήσουν τις γνώσεις τους να πέσουν κάτω, ο κρατήρας που θα ανοίξει χωράει και με το παραπάνω όλους εμάς που το παίζουμε θαλασσόλικοι. Και θα παρακαλάμε να μην βρέξει, για να μην πνιγούμε. Κλείνοντας αυτό το μουσικό διάλειμμα, νιώθω την ανάγκη να πω τα εξής. Τις γνώσεις που έχω αποκτήσει μέχρι στιγμής δεν μου τις πρόσφερε κανένα δίπλωμα, αλλά η καθημερινή μελέτη εξειδικευμένο βιβλίο που για ακόμη μια φορά σαν Έλληνες είμαστε πολύ τυχεροί, μιας και έχουμε ίσως από τους καλύτερους γνώστες και συγγραφείς βιβλίων στον κόσμο. Χωρίς να μειώνω καθόλου τα βιβλία ξενόγλωσσων σχολών, που και εκεί θα βρείτε πράγματα που δεν υπάρχουν στα ελληνικά βιβλία λόγω διαφορετικότητας της περιοχής που έχει γραφτεί ένα βιβλίο. Έχουμε το Ίδρυμα Ευγενίδου, που η ηλεκτρονική του βιβλιοθήκη είναι ένας θησαυρός. Έχουμε ένα Στρούζα, ένα Καλαθάκι, έναν Μπαξεβάνι, ένα Μάνθο, έναν Γκρίτσι, το γιατρό τον Αντρέου από την Κύπρο. Κάνω αναφορά σε άτομα που έχω διαβάσει τα βιβλία τους και τα συστήνω ανεπιφύλακτα. Θα προσπαθήσω να βάλω link για όλους κάτω στην περιγραφή. Αν γνωρίζετε και άλλους Έλληνες συγγραφείς που εκδίδονται ακόμη τα βιβλία τους, θα με ενδιέφερε πολύ να τα αγοράσω. Γράψτε μου παρακαλώ στα σχόλια. Πάμε πίσω τώρα να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει με τους καπετάνιους από το Facebook. Αυτούς που πάντα θα δώσουν απάντηση σε ό,τι ερώτηση κι αν τεθεί. Άσχετα αν δεν έχουν ιδέα στο τι έχει ρωτήσει ο άλλος, άσχετα αν αυτό που του λένε να κάνει μπορεί να προκαλέσει ηλική ή σωματική ζημιά σε κάποιον. Είναι αυτοί που άμα τους γράψει κανείς ότι αυτό που γράφουν είναι λάθος και επικίνδυνο, θα αρχίσουν να ρίχνουν Χριστοπαναγίες και να προσβάλλουν τον άλλο και να λένε πράγματα γι' αυτό λες και το γνωρίζουν προσωπικά. Είναι αυτοί που θα αρχίσουν να γράφουν για τον εαυτό τους για να αποδείξουν κάτι που δεν είναι, λες και ο κόσμος τρώει κουτόχορτο. Ο άλλος τις προάλλες παρολίγο να μου γράψει ότι αυτός εφήβρε το λατίνι. Και εδώ ξεκινάει το εξής πρόβλημα, αλλά και μια ευθύνη μεγάλη. Αν ρίξεις και εσύ το επίπεδο και του απαντήσεις όπως του αξίζει, πρώτο θα χαλάσει το κλίμα όλης της ομάδας που σε φιλοξενεί, που κάθε άλλο παρά αυτό το στόχο έχει, και θα βλέπουν όλοι δύο άτομα να μαλώνουν σαν κοκόρια. Αν δεν μπουν και άλλοι στη συζήτηση και γίνει μπάχαλο. Δεύτερο, είμαι σίγουρος ότι αν πέσεις στο επίπεδο ενός βλάκα, θα χάσεις από χέρι λόγω εμπειρίας. Και τρίτο, θα αναγκαστούν οι συντονιστές να αποκλείσουν άτομα από την ομάδα για να επανέλθει η ηρεμία. Και εδώ ξεκινάει η ευθύνη δικιά τους, που πρέπει να προφυλάξουν όχι μόνο την ηρεμία της ομάδας, αλλά και τα μέλη αυτής από τον κάθε άσχετο που το παίζει μέγα θαλασσοπόρος.
Το ότι μπορεί να είναι φίλος σου, συγγενής σου ή ανήκεται στον ίδιο όμιλο, δεν σημαίνει ότι πρέπει να του δίνεις χώρο να γράφει απόψεις για ζητήματα που δεν έχει γνώση. Και όταν την ακούει, να αρχίζει να βρίζει και να προσβάλλει, γιατί είναι και το μόνο όπλο ενός ηλίθιου αυτό. Ειλικρινά, κάνω έκκληση σε όσους έχουν λίγη περισσότερη γνώση και αγαπούν πραγματικά τη θάλασσα, να μην επιτρέπουν σε τέτοια άτομα να λένε την άποψή τους από τη στιγμή που δεν έχουν γνώση. Έχουμε θρηνήσει και θα θρηνήσουμε και άλλους, αν δεν σταματήσει κάποιος όλους αυτούς τους άσχετους, που κάποιοι από αυτούς ίσως να κάνουν και τους εκπαιδευτές. Θα μπορούσα να δώσω αρκετά παραδείγματα, αλλά στο παρόν στάδιο δεν θέλω να το πάρω σε προσωπικό επίπεδο. Θα πω απλά ένα παράδειγμα που είχε να κάνει με έναν ντεπόζιτο καυσίμο, που η συμβουλή που του έδινε ο καπετάν Φούφουτος από το Facebook, στην καλύτερη περίπτωση θα έκανε μόνο ανάφλεξη. Στη χειρότερη, η έκρηξη θα ακουγόταν και στην Κύπρο. Φίλοι ιστιοπλοοί και όσοι έχετε να κάνετε με τη θάλασσα, ανοίξτε τα βιβλία, διαβάστε, μορφωθείτε. Διδαχτείτε από άτομα που έχουν πραγματική σχέση με αυτό που σας διδάσκουν και προσπαθήστε να μεταφέρετε τη θεωρία των βιβλίων στην πράξη με σωστή μεθοδολογία. Αν είναι κάτι που σας ενδιαφέρει αυτό, μπορούμε να μιλήσουμε σε ένα μελλοντικό βίντεο το πώς μεταφέρουμε τη θεωρία στην πράξη και πώς κάνουμε τις παρατηρήσεις για να έχουμε σωστά συμπεράσματα και όχι απλά να αρκούμαστε στο γνωστό ρητό που λέει ο κάθε άσχετος, άλλο στη θεωρία και άλλο στην πράξη. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε like και share, καθώς και εγγραφή στο κανάλι αν δεν το έχετε κάνει ήδη. Επίσης, αφήστε τα σχόλιά σας είτε θετικά είτε αρνητικά.